Εδώ είμαστε πάλι. Καλή χρονιά να έχουμε, έχει αλλάξει ο χρόνος. Και όπως πάντα κάθε τέτοια εποχή γράφω ένα βιντεάκι για το τι συμβαίνει στο Ξοβολείο, τουλάχιστον τι συνέβη την προηγούμενη χρονιά που πέρασε. Φέτος δεν θα το κάνω έτσι. Έτσι δεν έχει νόημα. 3 χρόνια τώρα που το βγάζω το βιντεάκι, όλα τα ίδια λέμε. Αλλαγές δεν γίνονται και όταν έχουμε τα ίδια άτομα με τις ίδιες ιδέες, την αλλάξει, τα ίδια θα έχουμε. Οπότε θα το αλλάξω. Θα αλλάξω λοιπόν τρόπο και αντί να λέω τι δεν έγινε και έπρεπε να γίνει, θα σχολιάζω τι με χαλάει. Ελπίζω να χαλάει κι άλλους, αλλά τουλάχιστον θα λέω αυτά που εμένα με πειράξανε και όσοι διαφωνούν ή όσοι συμφωνούν στα σχόλια από κάτω μπορούμε να το σχολιάσουμε και να το βγάλουμε μια άκρη, τουλάχιστον όσοι ενδιαφέρονται. Λοιπόν, πάμε. Το πρώτο πράγμα που με χάλασε με το που μπήκε ο χρόνος και λίγο πριν μπει είναι κάτι που πρώτη φορά έγινε, δεν έχει ξανακάνει, τουλάχιστον καμία διοίκηση δεν έχει κάνει τέτοιο πράγμα μέχρι τώρα. Περάσανε γιορτές, Χριστούγεννα, πρωτοχρονιά, φώτα κλπ. Και κανείς από τη διοίκηση δεν μπήκε στον κόπο καν να ευχηθεί έτσι για τους τύπους ένα χρόνια πολλά ρε παιδιά, καλή χρονιά. Τα τυπικά, όχι τίποτα σοβαρά, όχι ότι τα ενδιαφέροντα, τουλάχιστον για τα τυπικά να κλείνουν τα μάτια του κόσμου. Έτσι, μια ευχή. Καμία διοίκηση μέχρι τώρα, τουλάχιστον όσο είμαι εγώ το Ξοβολείο, δεν αμέλησε να ευχηθεί στην κοινότητα, τουλάχιστον για τους τύπους. Εκτός από αυτή. Οπότε, καινούργια ήθη από εδώ και πέρα. Και λέγοντας και καινούργια ήθη, πάμε στο δεύτερο πράγμα που με χάλασε. Γίνεται ένα ΔΣ στο οποίο αποφασίστηκε ντε και καλά να μεταφερθεί η ημερομηνία και ο τόπος διεξαγωγής του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Κλειστού Χώρου στην Κατερίνη, στο Γκολυνδρό. Λοιπόν, και για να μην γίνει όλη αυτή η ιστορία, βγαίνει ο Αλέξανδρος ο Καραγεωργίου, εκπρόσωπος αθλητών, και λέει: παιδιά, αν είναι, επειδή δεν υπάρχουν, ο ισχυρισμός ήταν ότι δεν υπάρχουν λεφτά για να γίνει εδώ αγώνας και ότι μας την δίνουν τζάμπα την αίθουσα πάνω, οπότε πάμε πάνω. Και λέει ο άνθρωπος, και πολύ καλά, και το 80% για μην πω λιγότερο, 75-80% συμφωνούν μαζί του ότι όντως θα ήταν καλύτερα να αυξηθεί εφάπαξ μια καταβολή από αυτούς που θα γλιτώσουν τη μετακίνηση, ούτως ώστε να μην μετακινηθεί ούτε η ημερομηνία ούτε και ο χώρος να πάμε στον Γκολυνδρό επάνω. Λοιπόν, εντάξει, καταψηφίστηκε, αλλά την άλλη μέρα το πρωί, ρε παιδί μου, την άλλη μέρα, μιλάμε αντανακλαστικά άμεσα, βγαίνει ανακοίνωση στο site το οποίο ήταν ενεργό για εβδομάδες. Βγαίνει ο κύριος Ρέρας και λέει ότι αποκηρύσουμε την ιδέα του εκπροσώπου αθλητών κ. Καραγεωργίου για αύξηση του παραβόλου και ότι δεν είναι μέσα στα σχέδιά μας κλπ. Ξέχασα να πει ότι ο κ. Καραγεωργίου είχε πει για εφάπαξ καταβολή και μόνο για αυτόν τον αγώνα. Αλλά δεν το έφερε να το πει γιατί έπρεπε να βγάλουμε παραπέρα κάτι. Και το άσχημο είναι, εντάξει, προσπαθείς να κάνεις κάτι, κρύβεις λόγια αντί να πεις το εφάπαξ, λες ότι πρότεινε αύξηση παραβόλου. Αλλά αυτό που με χάλασε όμως είναι ότι περισσότερο ότι ο Αλέξανδρος Καραγεωργίου είναι ένα άτομο το οποίο είναι γνωστός ο χαρακτήρας του, είναι γνωστή η προσφορά του μέσα στα χρόνια. Εγώ θεωρώ ότι είμαι παλιός, θεωρώ τον εαυτό μου παλιούς. Αλλά όταν εγώ έπιανα τόξο, ο Καραγεωργίου ήταν ήδη παλιός. Έχει προσφέρει όχι μόνο στην κοινότητα, αλλά και στην ίδια την εθνική ομάδα, φορώντας το εθνόσημο. Και ένα τέτοιο άνθρωπο με τέτοια ιστορία, έρχεται κάποιος ο οποίος λέει: χτεσινό ρε παιδιά, εντάξει, πόσο καιρό είναι ο κύριος Ρέας στην Τοξοβολία? Αυτά τα 2-3 χρόνια. Και έρχεται να κουνήσει το δάχτυλο αυτός ο χτεσινός, σαν έναν άνθρωπο ο οποίος είναι η ιστορία ουσιαστικά μαζί με τη Λίτσα. Και το κυριότερο είναι ότι δεν υπογράφουν το κείμενο αυτό ότι πετάσουμε με τα ευδελιγμία στην πρόταση. Δεν είναι το ΔΣ, είναι ο κύριος Ρέρας. Και υπογράφει μάλιστα και ο πρόεδρος. Δεν είναι το ΔΣ που τσίνησε. Και θα ήθελα εγώ να θυμίσω ότι ουσιαστικά
ο ίδιος ο κύριος Ρας, όντας γενικός γραμματέας τότε με το ίδιο ΔΣ, ψηφίσανε, όχι την ΕΦΑΒΑΚ, ψηφίσανε τη μόνιμη αύξηση του παραβόλου κατά 5 ευρώ. Από 15 το κάνανε 20. Και 40 άλλα μας δώσαν μια μπανάνα. Δηλαδή τώρα τρώμε την ακριβότερη μπανάνα στους αγώνες. 5 ευρώ η μπανάνα πάει. Αυτό δεν τον πείραξε, ότι ουσιαστικά πριν από μερικούς μήνες ο ίδιος είχε πει ναι στην αύξηση, τον επήραξε τώρα που είπε φάπαξ αύξηση και μόνο γι' αυτό. Εντάξει. Με χάλασε. Επίσης, με χάλασε τι? Ότι το Δεκέμβρη, τέλος Δεκέμβρη, Γενάρη, ανακοινώνει το καλεντάρι. Και βγαίνει ένας αγώνας και λέει στις 4 του μήνας αγώνα, στις 10 το Πανελλήνιο και πάει λέγοντας. Και πριν αλέκτορ λαλήσει 3, τίποτα δεν ισχύει από αυτό που έγινε. Ήταν να γίνει αγώνα στις 4, δεν έγινε. Δεν ανακοινώθηκε καν ούτε αν θα γίνει, θα σου πει εντάξει, δεν τον προκήρυξα, αλλά δεν θα γίνει. Με αυτή τη λογική, κανένας από τους αγώνες που είναι στο καλεντάρι δεν πρόκειται να γίνει. Γιατί δεν έχουν προκηρυχθεί. Αυτό που θα περίμενα. Εάν κάτι δεν πρόκειται να γίνει, βγαίνει και το ανακοινώνεις. Δεν αφήνεις να λήξει και δεν έγινε. Και έχεις μετά τον αγώνα που είναι στις 10. Και λες, παιδιά, δεν έχουμε λεφτά να τον κάνουμε, μας δίνουν τζάμπα στην Κατερίνη, να πάμε στην Κατερίνη να τον κάνουμε που είναι τζάμπα. Οκ. Και να τον κάνουμε και στις 17-16. Ενώ όλοι περιμένουν στις 10, δηλαδή τα παιδιά που είναι σε Κρήτικο, Ρόδο και οπουδήποτε αλλού, που χρειάζεται να οργανώσουν το ταξίδι, τους έχουν οργανώσει για τις 10. Έτσι περιμένανε σύμφωνα με το καλεντάρι που έβγαλες πριν από 20 μέρες. Και ξαφνικά λες, όχι δεν θα το κάνω. 15 μέρες πριν λες ότι θα το κάνω αργότερα. Και αλλού, στην Κατερίνη, στον Κολυνδρό. Και εντάξει, το καταπίνουμε και λέμε εντάξει, Κολυνδρός, δεν υπάρχουν λεφτά, δύσκολη καιρή. Ας πάμε την άλλη εβδομάδα στον Κολυνδρό. Ξαφνικά εκεί που δεν είχαμε λεφτά, βρίσκονται λεφτά μέσα σε 10 μέρες και γίνεται αγώνας στον ίδιο χώρο που θα θέλαμε να γίνει το Πανελλήνιο για να μην τρέχει όλος ο κόσμος γύρω-γύρω. Βρεθήκανε λεφτά για να γίνει ένας απλός αγώνας. Για το Πανελλήνιο δεν είχαμε λεφτά, για το Πανελλήνιο το είχαμε τάξει να το πάμε πάνω. Το είχαμε υποσχεθεί, δεν ξέρω τι στο καλό. Αλλά έτσι φαίνεται, γιατί όταν λες ότι δεν έχω λεφτά και το πάω πάνω και ξαφνικά βρεις λεφτά και το κάνεις, έναν άλλο αγώνα και δεν έκανες τον άλλο πάνω. Με χάλασε. Πάμε ακόμα χειρότερα. Πάμε πάνω. Πάμε λοιπόν πάνω να γίνει αυτός ο αγώνας. Τι βαζόμαστε ένας πάνω στον άλλον και πάμε και διαμαρτυρόμαστε στους κριτές. Ρωτάμε λοιπόν τους κριτές, παιδιά, οι αποστάσεις είναι βάση των προδιαγραφών που έχουν κατοχυρωθεί ότι οι αγώνες θα πρέπει να γίνονται με τέτοιες αποστάσεις? Και λέει ο κριτής, όχι, αλλά αν. Και λέω, όπα ρε φίλε, δεν με νοιάζει ούτε το αλλά ούτε το αν. Είναι σωστό. Οι διαστάσεις είναι σωστά, τα μέτρα είναι σωστά. Και λέει, όχι. Τότε γιατί τον κάνεις τον αγώνα? Λέει, αν δεν θες, κάνε ένσταση να τον ακυρώσω. Όχι ρε φίλε, δεν θα σου κάνω ένσταση εγώ για να κάνεις τη δουλειά σου σωστά. Η δουλειά σου, τουλάχιστον έτσι λέτε, την προηγούμενη μέρα έρχεσαι, κοιτάς αν τα μέτρα του το γήπεδο είναι σωστά στημένο, αν τηρούνται οι προδιαγραφές, αν είναι όλα εντάξει και αν όλα εντάξει δίνεις την άδεια για να αρχίσει την επόμενη μέρα αγώνας. Εάν δεν είναι όλα εντάξει, φροντίζεις να διορθωθούν, αυτή είναι η δουλειά σου, διορθώνονται και την άλλη μέρα, με γεια σου, με χαρά σου, ξεκινάς. Όχι να έρθει την άλλη μέρα να μου πεις κάνε ένσταση να σου κάνω εγώ να πληρώσω 100 ευρώ για να κάνεις τη δουλειά σου. Εκτός αν αυτά που σας μαθαίνουν στην Ομοσπονδία είναι ότι ξέρεις, όταν μιλάς με παράγοντες, παίξ' το κότα. Όταν μιλάς με αθλητές, παίξ' το κόκορα. Έρχεστε και λέτε ότι να φύγουν όλα τα τόξα πίσω από την γραμμή βολής, δεν ξεκινάει ο αγώνας. Δηλαδή το ότι το τόξο είναι 10 πόντους μπροστά από την γραμμή βολής δεν ξεκινάει ο αγώνας. Το ότι όλο το γήπεδο ήταν γεια σας, δεν μας νοιάζει. Αλλά είπαμε, αλλού κότες, αλλού κόκορες. Να μην σε χαλάει. Πάμε Κολυνδρό. Εσύ και εγώ και όλοι όσοι πάμε πάνω, πληρώνουμε κανονικά την τσέπη μας. Τα μέλη του ΔΣ που θα αποφασίσουν να έρθουν πάνω, για ποιο λόγο θα έρθουν? Θα έρθουν γιατί λέει πρέπει να τιμήσουν ή τουλάχιστον θεωρούν ότι τιμούν τους αγώνες και τους αθλητές που αγωνίζονται. Αλλά για αυτούς έχει προβλεφθεί από την Ομοσπονδία ότι θα έχουν χιλιομετρική αποζημίωση για να πάνε εκεί που θα πάνε. Εμείς θα πληρώσουμε την τσέπη μας όλοι. Αυτοί που θα έρθουν για να μας τιμήσουν θα τους πληρώσουμε. Και λέω εντάξει παιδιά, χαλάλι. Και όταν λέμε να τους πληρώσουμε, θα δούμε τώρα. Ανοίξουμε λίγο. Ευτυχώς που υπάρχει και η διάβγεια και ορισμένα πράγματα ανεβαίνουν και διαβάζονται. Πάμε να δούμε τι έχει ανέβει στο διάβγεια γι' αυτό. Πάμε λοιπόν. Ανοίγουμε
το διάβγεια, στο συγκεκριμένο αυτό που μας ενδιαφέρει είναι εδώ, που αφορά τη χιλιομετρική αποζημίωση. Η πρόταση λοιπόν του Πρόεδρου ήταν ότι ήταν 15 λεπτά το χιλιόμετρο και επειδή δεν φτάνει, ανέβηκε και η βενζίνη, να το κάνουμε 20. Η πρόταση ήταν για ποιο λόγο? Από τη στιγμή λέει που τα μέλη του ΔΣ πηγαίνουν στις περιφέρειές μας, τουλάχιστον για να ενισχύσουμε και να τιμήσουμε τους αγώνες που διοργανώνουν από τα σωματεία, να καλύψει μετακίνηση από 20 λεπτά το χιλιόμετρο. Τέλος πάντων προχωράνε και λέει: παιδιά, μπορεί και τα 20 να μην είναι, εγώ νομίζω ότι 25 είναι. Και αν πήγαινε λίγο παραπάνω, δεν ξέρω που θα φτάναμε. Οπότε συμφωνούν όλοι, εγκρίνει την αύξηση της πάγιας αποζημίωσης λόγω χιλιομετρικής απόστασης στα 25 από τα 15, σχεδόν διπλασιάζουν. Σαν οδηγορικά. Εντάξει. Ας επανέλθουμε λοιπόν στη φυσιολογική μας ζωή. Αλλά η απορία μου είναι για τα μέλη του ΔΣ, τα οποία αν θέλουν πάνε, αν δεν θέλουν δεν πάνε, δεν κόβεται και κανένας. Έχει προβλεφθεί οδηπορικά. Έχουν προβλεφθεί οδηπορικά. Για την εθνική ομάδα για την οποία βγάλουν τώρα και κανονισμούς και λένε: παιδιά, είναι υποχρεωτικό, είσαι εθνική ομάδα, θα πας εκεί, θα κάνεις αυτό, θα κάνεις αυτές τις προπονήσεις, θα κάνεις αυτές τις παραχωρήσεις γιατί είσαι εθνική ομάδα. Σε αυτούς πόσα οδηπορικά δίνεται? Που τιμούν και το εθνόσημα, δεν τιμούν τον όποιον πάει πάνω να ρίξει τον κολλητρό, οπότε παράδειγμα. Το εθνόσημα, για το εθνόσημα αγωνίζονται και υποτίθεται ότι κάνουν ό,τι μπορούν να το τιμήσουν. Σε αυτούς πόσα οδηπορικά έχετε προβλέψει? Γι' αυτό λέω ότι ορισμένα πράγματα που μας χαλάνε πρέπει να τα λέμε. Οδηπορικά εθνικής ομάδας 0, οδηπορικά ΔΣ για να μεταφέρονται γύρω-γύρω 25 λεπτά το χιλιόμετρο. Και πάμε λοιπόν για αγώνες. Κάποια στιγμή δεν χαλάει και αυτό. Πρέπει να δούμε τι θα γίνει με αυτόν τον αθλητικό τουρισμό. Έχει καταντήσει πλέον αηδία. Ξεκινάμε και λέμε, κάνουμε αγώνες εκεί, παρακεί και βγαίνουμε έξω και κάνουμε αθλητικό τουρισμό. Μαγιά, σε όποιον θέλει να τα ακολουθήσει, καλά κάνει. Αλλά ρε φίλε, τουλάχιστον θα πρέπει οι επίσημοι αγώνες, αυτοί που υποτίθεται είναι επίσημοι, γιατί το ΔΣ δεν έχει επίσημους και το κύπελο πέρσι το στείλε βόλτα. Τέλος πάντων, αυτούς τους τρεις επίσημους, κύπελο, πρωτάθλημα και κλειστό πρωτάθλημα, κάτω στα κέντρα, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα. Αυτά που υποτίθεται είναι και τουρνουά βαθμολογούμενα, δηλαδή οι σύλλογοι θα πάρουν βαθμό, οι αθλητές θα πάρουν βαθμούς ανάλογα με τις θέσεις τους για να υπάρχουν κάποιοι τυχόν επιδοτήσεις, οτιδήποτε. Αυτούς βοήθα να γίνουν σε κέντρα. Να μπορεί ο κόσμος να μετακινηθεί και να γίνουν συγκεκριμένες ώρες. Να φύγει δηλαδή όλος από την Κρήτη και να ξέρει ότι αν κλείσω από τώρα εισιτήριο, δεν θα μου τα αλλάξει εσύ και 10 μέρες πριν θα ψάχνω να βρω αλλού και να φάω και τα εισιτήρια που έχω κλείσει. Που πήγα να τα πάω, πήγα να τα κλείσω δίθεν φθηνά και τελικά μου στοιχήσαν ο Κουκοσαϊδόνι. Κατά συγκεκριμένες ημέρες, σε συγκεκριμένους χώρους που μπορούν να γίνουν. Αθήνα, Πάτρα, Θεσσαλονίκη. Τα άλλα κάτω όπου θέλεις. Ούτως ή άλλως δεν είναι υποχρεωτικό, δεν παίρνουν βαθμολογίες. Οι υπόλοιποι είναι απλοί αγώνες. Ώστε να μην χρειαστεί για αυτούς τους επίσημους να τους υποχρεώνεις να φύγει ο άλλος με καράβι από τη Ρόδο. Γιατί το αεροπλάνο είπαμε, το ξεχνάς, δεν θα το πληρώσεις για να τα ακυρώσεις εσύ και να ξανακυρώνεις εισιτήρια. Θα πάρει το καράβι τελευταία στιγμή, θα φύγει από τη Ρόδο, θα έρθει Αθήνα, θα πάρει το λεωφορείο ή τι θα πάρει, θα πάει Κατερίνη, θα πάρει από εκεί το τοπικό, να πάει στον Κολυδρό να κάνει το κλειστό πρωτάθλημα. Ήμαρτον, ρε παιδιά. Ήμαρτον. Υποτίθεται ότι τα ΔΣ και γενικά οι ομοσπονδίες φροντίζουν να κάνουν τους αγώνες ούτως ώστε να έχουν όσο το δυνατόν μεγαλύτερη συμμετοχή. Εμείς το κάνουμε να είναι όσο το δυνατόν πιο εξωτικό το μέρος θα πάμε. Θα πάμε Κολυδρό, θα πάμε Δημότυχο Blues και οπουδήποτε αλλού. Να πάμε, να γίνουν αγώνες εκεί. Όπως τώρα, γίνεται στην ΚΟ. Μπράβο σας παιδιά που οργανώνουν τα αγώνα. Οποιοδήποτε λοιπόν θέλει να αναπτύξει το άθλημα, ας κάνει αγώνες. Αλλά δεν είναι υποχρεωτικό να πάρει το πρωτάθλημα του κύπελο ή το ανοιχτό πρωτάθλημα. Αυτά είπαμε. Θα πρέπει να γίνονται σε χώρους που μπορούν να συμμετέχουν οι αθλητές. Ένα άλλο που με χαλάει. Το προπονητήριο. Το θα ρε φίλε πάλι το προπονητήριο. Είπαμε, το προπονητήριο αφορά μόνο τους Αθηναίους και τους εκεί κοντά. Υπάρχει και μια άλλη πτυχή όμως που δεν την ξέρετε. Γιατί το προπονητήριο για να δουλεύει θεωρητικά θέλει έναν υπάλληλο. Και το ΔΣ θέλοντας να καλύψει αυτήν την θέση προσέλαβε άτομα.
Πάμε να δούμε λοιπόν πάλι στο διάβγεια, σύγκαλα το διάβγεια, ποια ήταν η διαδικασία και πώς η ίδια η Ομοσπονδία δεν σέβεται τις αποφάσεις που η ίδια παίρνει, έτσι. Δηλαδή παίρνει μια απόφαση τώρα και μετά την αναιρείς και λέει δεν βαργείς, θα πάρω μια άλλη. Πάμε να μπούμε στο διάβγεια να δείτε. Πάμε λοιπόν. Ανοίγουμε πάλι το διάβγεια και πάμε εκεί που μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, σελίδα, ας πάμε εδώ. Ξεκινάει από εδώ. Είναι έγκριση μετάταξη του υπαλλήλου, η οποία μας λέει ότι είναι ένας υπάλληλος που βρισκόταν κάπου αλλού. Λοιπόν, λόγω δεν μπλα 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 μπλα. Και λέει τώρα θέλουμε το συγκεκριμένο, το χρησιμοποιήσουμε τον υπάλληλο, γιατί αυτές είναι οι δυνατότητες του, στο προπονητικό κέντρο που έχουμε στο ΆΚΑ και να του δοθούν αρμοδιότητες. Έχουμε λέει από την Ομοσπονδία που ανήκει το OK και προχωράμε. Και λέει ότι εκτός από τον κύριο, τον υπάλληλο τον οποίο προλαμβάνουν, λέει υπήρχε και μια άλλη διοικητική που τη χάσαμε, που την είχαμε ανάγκη λέει, να βοηθήσει τα γραφεία, γιατί εκεί έχουμε ανάγκη, γιατί όσοι έχετε περάσει την Ομοσπονδία γνωρίζετε λέει το προσωπικό εκεί δεν είναι και άλλη μορφή αυτή. Τέλος πάντων δεν είναι εκεί το θέμα μας. Λέει ότι είναι λίγα αριθμητικά και ότι δεν μπορούν να ολοκληρώσουν τις εργασίες. Και έτσι λοιπόν λέμε αν τελικά θα εγκριθεί η μετάταξη του συγκεκριμένου υπαλλήλου. Και ρωτάει ένα μέλος. Αν κατάλαβα καλά, δεν θα επιβαρυνθεί ο προϋπολογισμός. Θα πληρώνεται από την Ομοσπονδία. Και λέει ναι, εμείς αυτό που θα κάνουμε τώρα πάρουμε την απόφαση να το εγκρίνουμε. Και λέει θα πάρουμε επιβεβαίωση από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού ότι δεν επιβαρύνει τον προϋπολογισμό μας. Δηλαδή θα πάρουμε έναν υπάλληλο, ο μισθός του δεν θα επιβαρύνει τον προϋπολογισμό μας. Και ξαναρωτάει, να ρωτήσω, λέει, πού θα χρησιμοποιηθεί ο κ. Παπαμιχαήλ, είπα στο προπονητήριο. Και λέει, ο σχεδιασμός είναι στο προπονητήριο, γιατί εκεί πρέπει να έχουμε σταθερούς υπαλλήλους. Και λέει ο κ. Δρέρας ότι ο συγκεκριμένος υπάλληλος πρέπει να είναι σταθερά στο προπονητήριο και να έχει ομοσπονδία μόνιμο διοικητικό. Λοιπόν, και λέει για ποιους λόγους. Προχωράει λοιπόν. Κουβέντα όποιος θέλει, θα βάλω το link από κάτω, όποιος θέλει να πάει να το δει. Και ρωτάει ότι τελικά να τον φέρουμε. Λέει, το μέλος ρώτησε, εγώ το πρώτο που το ρώτησα αν ερχόταν και αν θα αποδεχόταν να δουλεύει απόγευμα. Γιατί αν δεν το δεχόταν, οι δυνατότητες του δεν είναι τόσο καλές που να τον έχουμε υπάλληλο γραφείο. Άρα εκ προημίου δέχονται ότι τον παίρνουμε για υπάλληλο, δέχεται ότι θα έρχεται απόγευμα να ανοίγει και γνωρίζουμε ότι οι ικανότητες του δεν είναι για να είναι αποδοτικό σαν υπάλληλο γραφείου. Και να πάρουμε λέει, μια απόφαση και λέμε όλοι συμφωνούμε. Και εγκρίνεται σύμφωνα με την εισήγηση, δηλαδή ότι θα έρχεται απόγευμα να ανοίγει το ΆΚΑ και ότι δεν κάνει το γραφείο για γραφείο. Οπότε, γυρνάμε λοιπόν στη φυσιολογική ροή. Άρα, πού είναι τώρα ο συγκεκριμένος υπάλληλος ο οποίος προσελήφθη λέγοντας ο ίδιος ότι θα πάει σαν φύλακας και ότι δεν έχει θέμα για να ανοιγοκλίνει το γήπεδο και να μπορεί να γίνει το προπονητής σωστά. Το ΔΣ από μόνο του είπε ότι δεν είναι το κατάλληλο άτομο δουλειά γραφείου και ακριβώς την άλλη στιγμή, τώρα δηλαδή που μιλάμε, έχει κάνει ακριβώς τα αντίθετα από ό,τι είπε. Και τώρα ο κύριος Δρέρας ψάχνει να βρει άτομο το οποίο θα το πληρώνουμε τώρα, γιατί ο προηγούμενος υπάλληλος δεν πληρωνόταν, είχε μεταφέρει το μισθολογικό του βάρος από τη Γενική Γραμματεία, δεν ξέρω που μας ήρθε. Ο καινούργιος που ψάχνει ο κύριος Δρέρας θα τον πληρώνει τσέπη μας. Δηλαδή πήραμε τον υπάλληλο, ο οποίος θα έπρεπε να ανοίγει το γήπεδο και δεν θα μας επιβάρυνε, τον εβάλαμε στο γραφείο που έχουμε αποδεχθεί ότι δεν είναι ικανός για τη δουλειά γραφείου και τελικά θα προσλάβουμε καινούργιο υπάλληλο για να ανοίγει το γήπεδο, το οποίο θα τον πληρώνουμε γιατί έχουμε λεφτά, ξέρω. Αυτό είναι ο τρόπος που γενικά το ΔΣ στηρίζει τις αποφάσεις που παίρνει. Τέλος πάντων, αρκετά είπα και αρκετά χαλαστήκαμε όλοι. Αν αρχίσω και τα παίρνω αναλυτικά ένα-ένα θα πάει μακριά η βαλίτσα, γιατί είναι πάρα πολλά αυτά που ενοχλούν εμένα και πιστεύω και πολλούς άλλους. Αλλά ας ελπίσουμε ότι εντάξει, εκλογές έρχονται,
Ποτέ δεν ξέρεις, κάτι μπορεί να αλλάξει με τις εκλογές. Να είμαστε καλά. Εσείς να μην χαλιέστε. Το τόξο σας. Και ρίξτε κανονικά, παιδιά. Ευχαριστηθείτε το. Γλεντήστε το όσο μπορούμε να το κάνουμε ακόμα. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και καλή χρονιά.